Σε αυτό το βίντεο θα σας απεικονίσω, θα σας δείξουμε κάποια αυτοψία που έγινε με την κάμερα σε μια γεώτηση η οποία είναι σωληνωμένη με πλαστική σωλήνα. Είναι της μόδας το τελευταίο καιρό να σωληνωθούν σωλήνες πλαστική σωλήνα, γιατί βέβαια έχει αρκετά θετικά, ότι ας πούμε είναι ανθεκτική σε φάρμινα νερά, το μόνο θετικό, αλλά έχει κάποια αρνητικά τα οποία θα τα δείτε όσο προχωράμε προς τα κάτω. Θα δείτε δηλαδή σε κάποιο σημείο που έχει σπάσει σωλήνα και δεν μπορεί να αξιοποιηθεί πλέον η γεώτρηση από εκείνο το σημείο και μετά. Βέβαια το έχω κόψει το επόμενο βίντεο που δείχνει πραγματικά τη μια έχει γίνει πιο κάτω, γιατί η κάμερα σκάλωσε και δεν μπορούσε να έρθει απάνω. Λοιπόν, όπως βλέπουμε εδώ, είναι μια σωλήνα η οποία δεν έχει φίλτρα, δηλαδή δεν είναι φίλτρο σωλήνα. Αν χρειαστούμε να ανοίξουμε φίλτρα, το ανοίγουμε εμείς έτσι απ' έξω, με τροχό τέλος πάντων. Υπάρχουν βέβαια και σωλήνες οι οποίες είναι με φίλτρα, είναι αρκετά πιο ακριβές και αυτές και είναι και σωστές σχολές, γιατί έχουν πολύ μεγάλο πάχος τυχώματος σε σύγκριση με τις άλλες που στην ουσία είναι μια απλή σωλήνα αποχέτευσης. Τέλος πάντων, βλέπουμε εδώ καθαρά, είμαστε εκτός στάθμης νερού, δεν έχουμε βρει ακόμα στάθμη. Η στάθμη είναι στα 72 μέτρα από ό,τι θυμάμαι. Βλέπετε εδώ τις χαρακές που σας λέω, ότι αυτές είναι τα φίλτρα τα οποία εμείς ας πούμε ανοίγουμε αν χρειαστούμε. Κατεβαίνουμε με γρήγορους ρυθμούς, δεν υπάρχει κάτι έξω στο σημείο να δούμε. Οι σωλήνες αυτές είναι κουμπωμένες και κολλημένες με κόλλα, δεν είναι βιδωτές. Και εδώ τώρα στο βάθος, όπως θα δείτε, αρχίζει και κάτι φαίνεται, ότι βλέπουμε το φως που αντανακλάται από την κάμερα στο νερό και σιγά σιγά όσο πλησιάζουμε, τώρα φαίνεται πολύ πιο έντονα εδώ το νερό. Με το που το συναντήσουμε και βυθιστεί η κάμερα μέσα, θα δείτε και τι μεγάλη ευκρίνεια έχει μέσα στο νερό η κάμερα. Εδώ αρχίζει το σπάσιμο, το βλέπετε, και τα τυχώματα της γεώτρησης είναι από εδώ. Τώρα είμαστε μέσα στο νερό ήδη. Βλέπετε πόσο καλή ευκρίνεια έχει. Και βλέπουμε καθαρά τι ζημιά έχει δημιουργηθεί. Εδώ έχει κολλήσει σε πρώτη φάση η κάμερα, φαίνεται. Προσπαθώ να την ξεκολλήσω και το βλέπετε. Το νερό είναι θαλασσινό. Είναι στη στάθμη της θάλασσας ακριβώς και είναι θαλασσινό νερό. Είναι δηλαδή πάνω από 40.000 μονάδες σε αλμυρότητα. Τώρα ξεκόλλησε η κάμερα, βλέπουμε το ασωλήνωτο κομμάτι και η σωλήνα που έχει σπάσει. Πλέον δεν μπορεί να περάσει τίποτα από εκεί και κρίνεται η γεώτρηση αυτή σε πρώτη φάση μια αξιοποίηση, εκτός αν βέβαια μπορούμε να τη σωληνώσουμε με μικρότερο σωλήνα μέσα, να ρίξουμε δηλαδή από πάνω μέχρι κάτω μικρότερο σωλήνα, μεταλλικό πλέον, ό,τι βρει σε πλαστικό θα το σπάσει, αλλά πλέον η γεώτρηση θα είναι και πάλι αξιοποιήσιμη, αν καταφέρουμε και τη σωληνώσουμε. Βλέπετε εδώ πως είναι έξω το νερό, πως είναι μέσα. Το σπάσιμο έχει φύγει και όλο σωλήνα πιο κάτω. Για όποιον έχει ένα έμπειρο μάτι θα το δει ότι δεν είναι πλέον στρογγυλό. Το κόψιμο. Βλέπουμε το φως που αντανακλάται από την κάμερα. Λοιπόν, αυτό άλλο ένα ενδιαφέρον βίντεο. Θα ακολουθήσουν και επόμενα. Ευχαριστώ πολύ.